Γεια σας. Η σειρά αυτή των βίντεο που θα παρακολουθήσετε αναφέρεται στο περιβάλλον εργασίας γλωσσομάθεια και είναι χωρισμένη σε ενότητες με σκοπό να αφομοιώσετε καλύτερα το μάθημα που θα διδαχθείτε. Η πρώτη ενότητα έχει τον τίτλο «Εισαγωγή, συστάσεις και σκοπός». Εισαγωγή. Ξέρετε ότι σκέψεις του τύπου «Δεν είμαι αρκετός», «Δεν θα τα καταφέρω», «Δεν είμαι έξυπνος» κυριαρχούν στο μυαλό των ατόμων όταν αρχίζουν να ασχολούνται με τον προγραμματισμό? Πόσοι από εσάς δεν νιώσατε φόβο ή ανησυχία ή και αμφιβολία όταν καθίσατε για να γράψετε το πρώτο σας αλγόριθμο ή πρόγραμμα? Πόσοι από εσάς δεν θα ήσασταν πρόθυμοι να μάθετε πώς θα μπορούσατε γρήγορα και αποτελεσματικά να ελέγχετε τα προγράμματά σας για λάθη και να τα διορθώνετε στην περίπτωση που υπάρχουν? Συστάσεις. Με λένε Χρήστος Χιάνα. Είμαι μηχανικός πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών. Έχω κάνει μεταπτυχιακά στο αντικείμενο της τηλεματικής στο Πανεπιστήμιο Σάρι της Αγγλίας. Βοηθάω μαθητές και φοιτητές να γράφουν εύκολα, μεθοδικά και χωρίς λάθη αποτελεσματικούς αλγορίθμους και προγράμματα. Σκοπός. Ο σκοπός αυτής της σειράς των βίντεο είναι να σε εκπαιδεύσω για να μάθετε το περιβάλλον εργασίας γλωσσομάθεια, ώστε να γράφετε τα προγράμματά σας σε αυτό με βάση τη γλώσσα προγραμματισμού γλώσσα, να τα ελέγχετε για το αν είναι σωστά και αποτελεσματικά και στην περίπτωση που υπάρχουν λάθη να τα διορθώνετε. Στο σημείο αυτό τελείωσε η παρουσίαση. Γεια σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.